Όταν παρατηρώ τους άνδρες, τους χωρίζω σε δύο μεγάλες κατηγορίες. Τους χωρίζω σε άνδρες που φλερτάρουν και σε άνδρες που δεν φλερτάρουν. Στην πρώτη κατηγορία, δηλαδή στους άνδρες που φλερτάρουν, παρατηρώ επίσης μερικούς διαφορετικούς τρόπους που κατά τη γνώμη μου είναι λάθος. Αυτό είναι ακριβώς και το σημερινό βίντεο. Θα πούμε κάποια πράγματα που σε παρακαλώ πολύ μην τα κάνεις. Πριν ξεκινήσω όμως, θα σου πω για ποιο λόγο να μην τα κάνεις. Το πρώτο πράγμα είναι ότι ρίχνεις την αξία σου. Κάνοντας κάποια πράγματα που θα πούμε στη συνέχεια, η γυναίκα αρχίζει και δεν σε σέβεται. Το δεύτερο πράγμα είναι ότι αναπτύσσεις έναν τρόπο σκέψης που μακροπρόθεσμα σου γίνεται συνήθεια και τελικά συνηθίζεις να φλερτάρεις με λάθος τρόπο. Πάμε όμως να δούμε ποια είναι αυτά τα πράγματα που δεν πρέπει να κάνεις. Πρώτα απ' όλα, το πιο συνηθισμένο είναι το κέρασμα. Μην ξεκινάς την προσέγγιση με κέρασμα. Δεν χρειάζεται. Αρχικά αυτό που δείχνεις είναι ότι θέλεις να εξαγοράσεις χρόνο και θέλεις να εξαγοράσεις την προσοχή της. Δεν χρειάζεται να κεράσεις μια κοπέλα για να την προσεγγίσεις και να της πεις ότι απλά θέλω να γνωριστούμε και να ξεκινήσουμε να επικοινωνούμε. Πόσο μάλλον όταν θέλεις να κεράσεις και ρωτάς. Δηλαδή, έχω ακούσει άνδρες να πάνε και να ρωτάνε να κεράσω ένα ποτό, να κεράσω ένα σφινάκι. Φίλε, είναι δύο λάθη μέσα σε ένα λεπτό. Σε παρακαλώ πολύ, απλά διέκοψέ το. Η τρίτη και χειρότερη περίπτωση κεράσματος είναι το να επιμείνεις. Μπορεί να πας και να ρωτήσεις έστω να κεράσεις μια κοπέλα και να μην θέλει, ρε παιδί μου, και εσύ να επιμένεις μόνο και μόνο γιατί πιστεύεις ότι αυτό προσθέτει κάποια αξία. Δεν έχει καμία αξία, ειδικά αν η κοπέλα δεν θέλει. Μπορείς να επιμείνεις στο να γνωριστείτε. Όχι για να κεράσεις και να προσφέρεις κάτι σε έναν άνθρωπο που δεν ξέρεις καν. Το επόμενο είναι να προσπαθείς μόνος. Δηλαδή, κάνεις μια προσέγγιση, δεν ενδιαφέρεται και επιμένεις σε κάτι το οποίο τελικά δεν έχει κανένα αποτέλεσμα για εσένα και δεν έχεις καμία ελπίδα σε εισαγωγικά, γιατί η κοπέλα ίσως να μην ενδιαφέρεται, ίσως να μην είχε μια πολύ ωραία ημέρα. Δεν χρειάζεται να το κάνεις, ρίχνει την αξία σου. Αν πας δηλαδή σε μια κοπέλα και φεύγει, πάει στην τουαλέτα, γυρίζει, πηγαίνει σε μια φίλη της, γυρίζει και εσύ απλά περιμένεις εκεί πέρα και στέκεσαι πότε θα έρθει για να σου δώσει λίγο σημασία, είναι ένας λάθος τρόπος προσέγγισης. Πρόσεξε, δεν λέω να μην επιμείνεις, να επιμείνεις, αλλά μέχρι ένα σημείο που θα σέβεσαι τον εαυτό σου και θα διατηρεί την αξία σου. Το επόμενο λάθος που κάνεις σε μια προσέγγιση είναι να τσαντίζεσαι. Μπορεί να προσεγγίσεις μια κοπέλα ή μια παρέα κοριτσιών και να μην έχουν την αντίδραση που θέλεις και εσύ να αρχίσεις να βγάζεις ένα θυμό προς το πρόσωπό τους, να αρχίσεις να προσπαθείς να δείξεις κάτι διαφορετικό, να δείξεις ότι μπορείς να γίνεις επιβλητικός. Φίλε, όχι, δεν λειτουργεί. Αν μια κοπέλα δεν ενδιαφέρεται, συνεχίζεις και προχωράς παρακάτω. Το επόμενο, όταν είναι να προσεγγίσεις μια κοπέλα, μπαίνεις σε διαδικασία διεκδίκησης. Όταν αρχίζεις να διεκδικείς κάτι, μείνε σε αυτό που διεκδικείς. Δηλαδή, μην προσεγγίζεις μια κοπέλα, θέλεις να διεκδικείς το τηλέφωνό της και επειδή δεν στο δίνει, συμβιβάζεσαι με το Facebook, Instagram, email ή περιστέρι. Μείνε στους στόχους σου. Μείνε και επικεντρώσου σε αυτό που θέλεις να πάρεις και όχι σε αυτό που απλά σου δίνει. Και κλείνουμε με ένα από τα μεγαλύτερα. Πολλές φορές έχω κάτσει με ανθρώπους σε μπαρ και θέλουμε να προσεγγίσουμε μια κοπέλα και ακούω από τον άνθρωπο που είναι δίπλα μου, ρε φίλε, πήγε ένας άλλος πιο πριν και τον απέρριψε. Μήπως και εμείς θα έχουμε την ίδια τύχη? Ασφαλώς μπορεί να έχουμε την ίδια τύχη. Όμως δεν είναι κριτήριο για να μην προσεγγίσεις την κοπέλα που σου αρέσει. Φαντάσου τον εαυτό σου ότι είσαι σε ένα μπαρ, σε προσεγγίζει μια κοπέλα η οποία δεν είναι του γούστου σου, μυρίζει άσχημα και σε φτύνει όταν μιλάει, για παράδειγμα. Δεν είναι και τόσο ελκυστικό, έτσι. Και αυτό ξανασυμβαίνει και δεύτερη φορά και τρίτη και ξανά και ξανά και ξανά και έχουν περάσει 10 κοπέλες που τις έχεις απορρίψει. Και τελικά έρχεται μια 11η κοπέλα η οποία είναι πάρα πολύ όμορφη, έχει ωραίο πρόσωπο, ωραίο σώμα, σου αρέσει ο τρόπος που επικοινωνείτε. Τι θα κάνεις, θα την απορρίψεις? Όχι βέβαια, αυτό ακριβώς συμβαίνει και με τις γυναίκες. Οι γυναίκες δεν είναι απλά γυναίκες, είναι άνθρωποι πάνω απ' όλα. Επειδή έχουμε πάρα πολύ ενεργό κοινό και ακούμε όλες τις απόψεις και τους προβληματισμούς, κάνε και εσύ το σχολείο σου από κάτω και πες μας αν έχεις εντοπίσει κάτι από αυτά που είπα ή αν έχεις εντοπίσει κάτι που δεν έχω πει. Αυτοί ήταν μερικοί τρόποι που δεν χρειάζεται να χρησιμοποιείς όταν προσεγγίζεις μια γυναίκα. Αρχικά, το πιο βασικό κομμάτι που θα δείξουν είναι η έλλειψη φαντασίας στην προσέγγιση. Όμως, θέλω να προσέξεις να μην σκέφτεσαι συνέχεια αυτούς τους τρόπους, γιατί είναι μια κλασική αντίδραση του μυαλού. Αυτό που δεν θέλω να το κάνω, να το κάνω. Ήμουν ο Θέμης από το Men of Style και από την υπέροχη Θεσσαλονίκη. Σε χαιρετώ. Γεια χαρά.